Τάνας, 30 Απριλίου και ψαροντούφεκο ρε φίλε. Αυτό. Κοίτα εδώ. Την ώρα κοίτα. Άφησα την οικογένεια στο Ξοχικό και πάω σε ένα από τα καλύτερα καρτέρια που έχω στο Σαρονικό να κάνω. Δεν μπορώ με αυτή τη μουσικά να τρελαίνομαι. Να κάνω 20 καρτέρια. Κι όμως στην πρώτη κιόλας βουτιά, μια μεγάλη χελώνα που αιωρείται, θα την μπερδέψω από μακριά με ροφό. Χάρηκα προς στιγμήν, νομίζοντας ότι είναι καλό ψάρι. Δεν πειράζει όμως, όταν βλέπω χελώνες, γενικά βρίσκω και ψαράκια. Έκτοτε σε κάθε βουτιά σχεδόν έβλεπα και μία ή δύο συναγρίδες, οι οποίες όμως αδιαφορούσαν παντελώς για την παρουσία μου. Δεν πειράζει, αν έχει ψάρια, αργά ή γρήγορα κάτι θα κάνουμε. Προσέξτε πως οι καλόγριες σε αυτό το σημείο προδίδουν την παρουσία του θηρευτή πριν τον δω εγώ, έτσι όπως ομαδικά κατεβαίνουν προς το βυθό. Πάλι μακριά από μένα και στα όρια της ορατότητάς μου θα φανεί μία ακόμα καλή συναγρίδα. Ίσως να φταίει η ώρα, σκέφτηκα. Και να, που όσο πέφτει ο ήλιος και σκουραίνουν τα χρώματα, οι συναγρίδες άρχισαν να πλησιάζουν ολοένα και πιο εύκολα. Δεν ρίχνω σε αυτά τα συναγριδάκια, θεωρώντας ότι στην επόμενη βουτιά
θα έρθει η μαγική στιγμή που μία από τις πιο μεγάλες που βλέπω να κάθονται μακριά θα μπουνε. Και έτσι κι έγινε. Όμως δυστυχώς το πλάνο δεν γράφτηκε ποτέ. Σε αυτό ακριβώς το σημείο συνειδητοποιώ ότι το προηγούμενο πλάνο δεν έχει γραφτεί. Γι' αυτό κάνω μια ακόμα τελευταία βουτιά, μήπως μια συναγρίδα μου κάνει τη χάρη να σας δώσω ένα όμορφο πλάνο. Και τελικά τα καταφέραμε. Η συναγρίδα βραχώνει όσο επιπόλαια βραχώνουν οι συναγρίδες. Γι' αυτό, φοβούμενος μη το ψάρι σκιστεί, κατεβαίνω να την πιάσω και να τη σκοτώσω και μετά ήρεμα να την ξεβραχώσω χωρίς καμία βιασύνη. Τρισευτυχισμένος με την απίστευτη ψαριά μου, εννοείται τα παρατάω και γυρνάω σπίτι 30 Απρίλη με φαγητό για όλο το Μάιο. Αυτά είναι ρε φίλε. Τώρα να σου πω τι έπαθα. Το ξέρουμε όλοι, εντάξει. 30 Απρίλη προσπαθώ να κάνω μια καλή ψαριά για να έχω ψάρια το Μάιο. Δούλευα όλη μέρα, πάω, αφήνω τα παιδιά στο σπίτι, τους τακτοποιώ και τα λοιπά και φεύγω. Και μπαίνω στο νερό 5:30, 6 παρά. Κοιτάζω, δεν είχε το ψηλό που περίμενα, αλλά κάθε τόσο σε κάθε βουτιά έβλεπα ένα ψάρι από εδώ, μια συναγρίδα από εκεί, μια στήρα από εδώ. Κανένα δεν πλησιάζει. Και κάποια στιγμή λέω θα φύγω από το μέρος που ξέρω, θα πάω σε άλλο μέρος. Και φεύγω. Και ως διαμαγείας σε εκείνο το μέρος κάνω πρώτο καρτέρι, βλέπω 5 συναγρίδες, κάνω δεύτερο καρτέρι, παίρνω την πρώτη. Τη φιλμάρω, ζητοκραυγάζω, μιλάω στον κόσμο, πατάω να κλείσω το βίντεο και δεν το έχει φιλμάρει, φίλε. Τώρα, εγώ που έχω κανάλι, ξέρω κι εγώ, 12-13 χρόνια, από τα κανάλια έχετε δει όλες μου τις βολές. Δεν υπάρχει βολή που να μην έχετε δει. Από το 8, το 9, ούτε που θυμάμαι πότε ξεκίνησα. Εγώ που το κάνω αυτό το πράγμα, να χάσω πλάνο τέτοια συναγρίδα,
είναι σαν να είμαι αποκλεισμένος σε ένα ξερονήσι και να βγαίνω στο ξερονήσι με την Ντακότα Τζόνσον και να μην έχω σήμα να το πω στους φίλους μου. Με την Κλέλια Ανδριολάτου, αποκλεισμένος, χωρίς σήμα. Πάμελα Άντερσον, τα prime της, να είσαι σε μια στη Γιάρο, σαν τα σκυλιά, πρωί βράδυ 15 φορές και να μην έχεις που να το πεις. Καταλαβαίνεις τώρα πως νιώθω. Έτσι νιώθω. Και ευτυχώς ανασάνω, βγάζω το ψάρι, το παίρνω λίγο στην κάμερα, τουλάχιστον μόλις συνειδητοποίησα το πρόβλημα, απλά να το δείτε. Ηρεμεί ο τόπος και κάνω δεύτερη βουτιά και πιάνω δεύτερο ψάρι, το οποίο μου βράχωσε το ψάρι και λέω, είχα τη σημαδούρα μακριά, λέω ή που θα περιμένω να πάω να φέρω τη σημαδούρα να το δευτερώσω, αλλά αν φέροντας τη σημαδούρα να κατεβάσω το όπλο, στο μεταξύ κάνει καμιά κόντρα, κάνει αυτό και τα σπάσει όλα, άστο. Και κατεβαίνω κάτω, τη γραπώνω μία, δεν φαίνεται και του σκοτώνω. Και μετά την ξεβράχωσε. Γιατί το ψάρι είχε περάσει μέσα από κάτι πέτρες και ήταν εκτεθειμένο, το βλέπεις. Μη σας τα πολυλογώ, μία τρομερή ψαριά, πολύ αγαπησιάρικη. Τώρα 2 συναγρίδες ζυγαριά δεν έχω, το ξέρετε, αλλά ρε παιδί μου, είναι ωραίες τσοποτές. Ξέρω εγώ, δεν είναι ρεκόρ, αλλά δεν πάβει να είμαι στο Σαρονικό δίπλα στην Αθήνα. Πιο ευτυχισμένος δεν γίνεται. 30 Απριλίου και έχω ψάρι, θα το κόψω εγώ φετάκια ωραία, θα έχω ψάρι 1 μήνα. Τέλειο, μιλάμε epic. Σας φιλώ, γεια. Τι κάνεις? Θα ψήσω ένα κεφαλάκι να φάω σήμερα. Τέλεια. Θα το ψήσω στα κάρβουνα και θα βάλω από πάνω μία σαλτσούλα, σκόρδο, όταν θα είναι έτοιμο. Σκόρδο με μαϊντανό. Σκληρό καρύδιο, συναγρίδος. Συναγρίδα 1, Μανώλης 0. Άρα. Έτοιμο. Χαμός, θα κάνω πάρτι. Πάρτι. Μία μικρή παρένθεση. Το βούτυρο είναι κατσικίσιο. Φαντάζεσαι.
Μηδέν.